Πιστεύεις ότι επειδή κάτι έχει φυσική προέλευση δεν μπορεί να σου κάνει κακό? Τότε κάνεις λάθος. Στη βοτανοθεραπεία και στην οδοθεραπεία δεν μιλάμε απλώς για κάτι φυσικό. Μιλάμε για θεραπείες που χρειάζονται σωστή καθοδήγηση. Τα ίδια συμπτώματα μπορεί να έχουν διαφορετικές αιτίες και το ίδιο βότανο μπορεί να είναι ωφέλιμο για κάποιον, αλλά κατάλληλο για κάποιον άλλον. Χωρίς καθοδήγηση υπάρχει κίνδυνος λάθος δοσολογίας, λάθος συνδυασμών και μειωμένης αποτελεσματικότητας. Ο θεραπευτής είναι εκεί για να αξιολογήσει τη συνολική σου εικόνα, να προσαρμόσει τη θεραπεία στις ανάγκες σου και να παρακολουθεί την πορεία σου. Στα ανθοϊάματα Μπαχ, η προσέγγιση εστιάζει στα συναισθήματα και στην αντιμετώπιση αυτού που πραγματικά βιώνεις. Ο θεραπευτής σε βοηθά να αναγνωρίσεις μοτίβα και να κατανοήσεις καλύτερα τον εαυτό σου, έτσι ώστε να επιλεγούν τα κατάλληλα ιάματα για εσένα. Να θυμάσαι πως η σωστή καθοδήγηση δεν είναι πολυτέλεια. Είναι αυτό που κάνουν αυτές τις θεραπείες πραγματικά αποτελεσματικές. Κλείσε τη δική σου συνεδρία στο Φύσης Ίασης με πιστοποιημένη θεραπεύτρια και ξεκίνα τη δική σου εξατομικευμένη προσέγγιση στη φροντίδα του εαυτού σου.